Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η ενημέρωσή σας από την τηλεόραση ΜΑΚ. Τις δικές του θέσεις και απόψεις καταθέτει αμέσως τώρα σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε μαζί μας ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής Αργολίδας Γιώργος Γαλέος, αναφορικά με την αναβολή της δίκης της Χρυσής Αυγής για τις 7 Μαΐου. Ενώ αναφορά κάνει και για την αντίδραση του Δημάρχου Κορυδαλού, ο οποίος με επιστολή του ζητά την παρέμβαση του Πρωθυπουργού ώστε η δίκη να διεξαχθεί εκτός Κορυδαλού. Κλείνοντας, ο κύριος Γαλέος τόνισε ότι τα μέτρα που είχε εξαγγείλει η κυβέρνηση δεν είναι πλήρως υλοποιήσιμα, αλλά εξυπηρετούν την εφορία του ελληνικού λαού. Η αναβολή δεν είναι δική μας, είναι αίτηση της έδρας, έδωσε αναβολή. Εμείς είμαστε κατά των αναβολών, γιατί όπως άκουσα και σε ένα κανάλι τις προηγούμενες μέρες, αλλά και σήμερα, λένε ότι η δίκη θα διαρκέσει, τη συγκρίνουμε με τη δίκη που έγινε την περασμένη φορά και κράτησε 9 μήνες και λένε ότι αυτή τη φορά η δίκη ίσως κρατήσει και περισσότερο. Εμείς θέλουμε να τελειώνει, να αποδειχτεί η αθωότητα. Βέβαια, αν υπάρξουν κάποιοι ένοχοι, αυτοί να τιμωρηθούν και οι υπόλοιποι να αθωωθούν, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να λειτουργήσουμε καλύτερα. Κοιτάξτε, είναι ένα ζήτημα το οποίο όλοι θέλουν να γίνει η δίκη, αλλά κανείς δεν θέλει να γίνει εκεί που είναι αυτός, κοντά στην περιοχή του. Το ίδιο γίνεται, ας πούμε, για τα απορρίμματα. Όλοι λένε να φύγουν από τις πόλεις και να πάνε κάπου, αλλά κανένας δεν τα θέλει στο χώρο του. Ή ό,τι συμβαίνει θέλουν να γίνει, αλλά δεν το θέλουν κοντά τους. Το ίδιο συμβαίνει και με τη δίκη. Πιστεύουν ότι θα ενοχληθούν σχολεία κλπ. Αλλά δεν νομίζω ότι εμείς θα κάνουμε κάτι για να ενοχλήσουμε τα σχολεία ή τη λειτουργία των περιοχών και των δήμων. Αν κάνουν κάτι θα το κάνουν κάποιοι άλλοι εξτρεμιστές, οι οποίοι είναι γνωστοί και οι οποίοι δεν τιμωρούνται δυστυχώς ποτέ. Η πορεία της ελληνικής κυβέρνησης, αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Ότι προσπαθεί να επιτύχει κάποια πράγματα, κάποιες ελαφρύσεις για τον κόσμο, αυτό είναι όντως έτσι. Αλλά δυστυχώς δεν έχει ένα πρόγραμμα, δεν έχουν όλοι το ίδιο πρόγραμμα. Θα έλεγα η κάθε συνιστόσα έχει και κάτι διαφορετικό ή λέει κάτι διαφορετικό. Εν τω μεταξύ δίνει την εντύπωση κυρίως στους ξένους, γιατί γνωρίζω καλά πώς σκέφτονται οι ξένοι, ότι δεν είναι συγκροτημένοι και ότι δεν έχει κάποιες προτάσεις, αλλά προσπαθεί εκ του προχείρου. Και αυτό είναι δυστυχώς σχηματίζει μια πολύ κακή εικόνα και είναι δυσμενές και δια τις διαπραγματεύσεις που κάνει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Πάντως η τελική μου γνώμη είναι ότι θα επιτευχθεί συμφωνία και αν δεν έχει ήδη υπογραφεί θα υπογραφεί σύντομα και θα συνεχίσουμε τα μνημόνια όπως και με την προηγούμενη